Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι εκπρόσωποι των λοιπών αρχών, κύριοι αρχηγέ της πολεμικής αεροπορίας, κύριοι διοικητά, κύριοι υποδιοικητές, με ιδιαίτερη τιμή και χαρά βρίσκομαι σήμερα μαζί σας, εδώ στην πόλη της Τρίπολης, για την ορκομοσία των νεοσυλλέκτων, συμμηνητών και στρατιωτών μας, για την επίσημη ένταξη των στρατευμένων νέων στη μεγάλη στρατιωτική οικογένεια των ενόπλων δυνάμεων της πατρίδας μας. Συμμηνίτες και στρατιώτες, η σημερινή μέρα είναι ξεχωριστή για σας και τις οικογένειές σας. Με τον όρκο που δώσατε πριν από λίγο, ξεκινά και επίσημα μια σημαντική περίοδος στη ζωή σας. Μια περίοδος προσφοράς στην εθνική άμυνα και τη χώρα μας. Η κατάταξή σας τάξη των ενόπλων δυνάμεων είναι συνταγματική, επιταγική και κοινωνικό καθήκον διαχρονικό. Συνάμα όμως αποτελεί και τιμή να υπηρετήσετε την πατρίδα. Ιδιαίτερα σε μια περίοδο πολυσύνθετων οικονομικών και γεωπολιτικών προκλήσεων για την πατρίδα. Ορκιζόμενοι στα ιερά και τα όσια των προγόνων μας. Όλων εκείνων που θυσιάστηκαν υπέρ της πίστης και της πατρίδας. Αναλαμβάνετε την ύψιστη υπόσχεση προς την πατρίδα. Καλείστε να υπηρετήσετε την υψηλή αποστολή των κλάδων στους οποίους καταγήκατε και να ανταποκριθείτε στις προσδοκίες και την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού. Από σήμερα, μαζί με το μόνιμο προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, καλείστε να φυλάξετε τις σύγχρονες θερμοπύλες. Άγρυπνοι ουροί σε κάθε γωνιά της ελληνικής επικράτειας. Στα νησιά μας, στις βραχονησίδες μας, στην Παραμεθόριο, στα αεροδρόμια. Οι απαιτήσεις είναι πολλές και γι' αυτό σας καλώ να δείξετε ενδιαφέρον, υπευθυνότητα και ενεργό συμμετοχή στην εκπαίδευσή σας καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας. Εκμεταλλευτείτε τα όσα σας προσφέρονται. Αποκτήστε δεξιότητες που θα σας βοηθήσουν στη μετέπειτα πορεία σας στην κοινωνία. Σε κάθε περίπτωση, η θητεία δεν αποτελεί υπόβητο, αλλά ύψιστη υποχρέωση για να αισθάνεστε περήφανοι καθ' όλη τη διάρκεια. Όλοι μας, πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, έχουμε επίγνωση και βαθιά συνείδηση της πραγματικότητας, των δυσκολιών και των προβλημάτων που αντιμετωπίζετε. Και γι' αυτό αποδίδουμε ιδιαίτερη έμφαση στην ανθρώπινη διάσταση, που είναι καθοριστική για τη διατήρηση και του αξιόμαχου και του φρονήματος. Αυτό όμως δεν μπορεί να αποτελεί άλλοτε για τη χαλάρωση της πειθαρχίας μιας αρετής στρατιωτικής που δεν πρέπει να συγχαίρεται με τη στέρηση της ελευθερίας. Αντιθέτως, αποτελεί όρο απαραίτητο της μαχητικής ισχύως των ενόπλων δυνάμεων και της αποτρεπτικής ικανότητας. Αγαπητοί γονείς και συγγενείς, να είστε υπερήφανοι για τα παιδιά σας, που θα αφιερώσουν ένα σημαντικό μέρος της ζωής τους στην υπηρεσία της πατρίδας και μαζί με εμάς να τα στηρίξετε κατά τη διάρκεια της θητείας τους. Οι ένοπλες δυνάμεις σήμερα, ως μέρος του ελληνικού λαού, συμμετέχουν ενεργά και αποτελεσματικά στο εγχείρημα της ανασυγκρότησης του τόπου. Παρά τις σημαντικές περικοπές στον προπολογισμό τους, δεν έχει καυθεί το ηθικό των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Ούτε έχει υποβαθμιστεί η μαχητική ισχύς του εθνικού αμυντικού μας συστήματος. Αντίθετα, ακόμα και σήμερα η Ελλάδα, σε ένα περιβάλλον ρευστότητος και ανασφάλειας, αποτελεί ένα πυλώνα σταθερότητας και ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή. Μια χώρα που εργάζεται συστηματικά για να εδραιώσει στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Μεσογείου ένα περιβάλλον εμπιστοσύνης, αλληλοκατανόησης και συνεργασίας. Με άξονα τη διασφάλιση της ενεργειακής άμυνας και ασφάλειας, πολιτική και στρατιωτική ηγεσία προωθούμε σημαντικές μεταβολές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας με σκοπό την ορθολογικότερη οικονομική διαχείριση, η βέλτιστη αξιοποίηση προσωπικού και μέσων και την επίλυση των προβλημάτων που γνωρίζουμε. Η υπέρβαση των σημερινών συγκυριακών δυσκολιών απαιτεί τη συνεισφορά του καθενός, όπως και κατά το παρελθόν να γίνεται σε δύσκολες για την πατρίδα στιγμές, με νικηφόρο στο τέλος αποτέλεσμα. Το ίδιο θα συμβεί και τώρα, παρά τις δυσκολίες. Θα αναδειχθούμε νικητές, να ιστοδεύουμε την προσπάθεια και οι θυσίες του ελληνικού λαού θα στεφτούν με επιτυχία. Κυρίες και κύριοι, συμμηνίτες και στρατιώτες, θέλω να ευχηθώ σε εσάς και στην οικογένεια με υγεία και προκοπή. Καλή προσαρμογή και επιτυχία στην ελληνική θητεία. Εμείς θα κάνουμε τα πάντα προκειμένου αυτή η θητεία να μείνει αλυσμόνητη, να είστε ασφαλείς και εύχομαι να έχετε την προστασία των προστατών μας, της υπερμάχου στρατηγού και των προστατών Αγίων, της πολεμικής αεροπορίας των ταξιαρχών, του στρατού Ξηράς του Αγίου Γεωργίου και να ξέρετε
ότι θα είμαστε σε κάθε στιγμή της θητείας σας κοντά. Οι διοικητές σας, όπως σας μέχρι σήμερα οι εκπαιδευτές σας, αλλά και η στρατιωτική και η πολιτική ηγεσία από την ευλογία της Εκκλησίας. Καλή θητεία, καλή δύναμη και επειδή έμαθα ότι ήσασταν άρεστοι καθ' όλη τη διάρκεια της εκπαιδεύσεως, πέραν της προβλεπόμενης πενταήμερης άδειας, άλλες 5 μέρες στην ηλικία. Εκείνο που σας έδειξε την έριξε αριστερά τώρα. Πάντα θα έχεις διάβαση. Παίζει και να μας είδε πολύ και τα είμαστε. Εγώ όλα τα Μπράβο ρε παιδιά. Έτσι. Δεν ξέρω θα πάρω και θα κάνω το δίκιο. Θα πάρω πέρα από έξω. μόνο πολύ κύριε για μια εκπαιδευτική ΕΣΟ από εκπαιδευμένους επαγγελματίες οπλίτες και στη συνέχεια επανδρώθηκε από νεοσύλλεκτους Ιουνίδες έως και το 2008. Με την έναρξη της αγλαβικής εκπαίδευσης και 124 αυστηρή καθοστικής εκπαίδευσης τον Νοέμβριο του 2012 επανασυγκροτήθηκε με νεοσυλλέκτους των 3 κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Από τον Μάιο του 2014 έως σήμερα η λειτουργία διαρρήκτων με επάνδρωση στρατιωτών και εκπαιδευτών. Προπέτασμα καρνούκουλε. Κρύβονται με τον καπνό. Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι πρέπει. Δεν βλέπω τίποτα.
Πάτε ρε. Άντα μέρες!